Μάγκες μου, καλημέρα. Το πρώτο βίντεο στο YouTube. Λοιπόν, θέλω να σας πάρω μαζί μου σήμερα να δείτε λίγο πώς είναι η μέρα μου, μια καθημερινότητά μου. Θα είναι λίγο random το βίντεο, δεν θα ρίξω τόσο πολύ edit. Πρώτον, γιατί δεν ξέρω τόσο καλό edit ακόμα, και δεύτερον, δεν έχω κάποιον καλό editor. Δεν έχω δει τουλάχιστον εδώ στην Πάτρα. Οπότε, αν βρείτε κανένα, στείλτε DM από κάτω. Πάω για μάθημα στο κολέγιο. Και έχω πάρει και τα πράγματά μου για την προπόνηση μετά, φαγητά, εξοπλισμό, ιστορίες. Και ουσιαστικά όλη μέρα θα είμαι στον δρόμο, όπως και κάθε μέρα. Λοιπόν, έχω έρθει σχολή. Λοιπόν, μάγκες, για όσους με ρωτάτε, σπουδάζω στο Μητροπολιτικό Κολέγιο στο τμήμα της φυσικοθεραπείας. Τελειώνω 2 μάθημα, θα πάω καπάκι προπόνηση. Θα κάνω και το γεύμα μου κατά τις 12. Όπως είπα, είναι λίγο πιο random αυτά τα βίντεο. Λοιπόν, θα ανοίγω ανασταδιακά την κάμερα. Θα σας δείχνω έτσι διάφορα πραγματάκια που κάνω μέσα στην ημέρα. Ναι, πολλά. Δεν βλέπεις. Καλά το πιάνω εδώ. Α, όχι, πιο πάνω πρέπει να είναι. Ακόμα. Το ένα. Είναι εύκολο να καταλάβεις όλες, δεν είναι? Βλέπεις ότι βάζω λίγο ένταση και το νιώθω ότι... Είσαι τα μοντέλα μου για το vlog. Πού δεν θυμάμαι, το λέγεται έτσι. Κοίτα λίγο τον Νίκο σε αυτό το βίντεο. Κάνε τον zoom, κάνε τον zoom. Εσένα λέω. Για μένα. Ναι. Και μου βγάλει ένα πλάνο ωραίο, είσαι ωραίος. Σου κάνει και zoom νομίζω. Μείνεις. Κοιτάει λίγο για το βίντεο, πρέπει ένα μάτι. Πάντα. Λοιπόν, Στο ματσέν θα πήγες έτσι. Και έτσι λέω. 20. 350 μπρόκολο, 300 μπρόκολο, 300 κοτόπουλο και 150 γραμμάρια πατάτα. Ήθελα να πάμε για την Γενικά είμαι, παιδιά, είμαι πάλι σε δίαιτα, να ξέρετε, γιατί έχουμε αγώνες σε 1 μήνα. Οπότε πρέπει ξανά να πιάσουμε την κατηγορία. Οπότε θα. Α, και 5 γραμμάρια ελαιόλαδο. Και 2 γραμμάρια αλάτι. Κατάλαβα. 4x4. Λοιπόν, έχω σχολάσει, τελειώσαμε τη σχολή, ήρθα να πιω ένα καφεδάκι με ένα φίλο μου. Και έχουμε φύγει για προπόνηση. Σήμερα έχω διπλή στο 7, θα δω τι θα μπω. Με Καρεσίου Κύπριο, μαζί θα μείνουμε στα Γιάννενα. Win the table Zaki, remember the name. Competition. Πρέπει να βγάλει κι άλλα, να έχουμε να φοράμε. Εδώ, WTD. Όχι ρε μαλάκα, είναι μαλακία. Είναι παπαριά ρε φίλε. Περπατάω λίγο γιατί δεν έχω πολύ μπαταρία στο πατίνι. Λοιπόν, αν θέλετε να κάνω βίντεο προπόνησης, μόνο για προπόνηση, πείτε το μου κάτω στα σχόλια. Αφήστε και ένα like, έτσι. Πάω προπόνηση. Λοιπόν, κάτσε να περάσει το μηχανάκι. Κάτσε. Και φύγαμε. Κάτσε γιατί θα σκοτωθούμε. Λέτε, παιδιά, θα πέσω μέχρι να βγάλω το δίπλωμα. Θα κινούμε έτσι με το πατινάκι που δεν είναι καν δικό μου, του ξαδερφού μου είναι. Τα μαλλιά μου είναι καινούργια. Να ο ναός. Μαυροπόδι. Τι τραβάς βίντεο? Κάνω vlog για το TikTok, για το YouTube. Random βίντεο για το YouTube. Είμαι σε random βίντεο εγώ. Η φάλτσα μου είναι σε random βίντεο. Θα πάρουμε την μπάρα την καλή, την Αλέκο.
Λοιπόν, τελειώσαμε προπόνηση. Πρωτεϊνούλα από Jim Beam, 20 γραμμαριάκια post-workout. Εννοείται με το δικό Καράς 5 αν θέλετε να με στηρίξετε μάγκες και να συνεχίσω αυτό που κάνω. Θα πάρετε και έκπτωση εννοείται. Λοιπόν, η ώρα είναι 7.30. Κάναμε περίπου 3,5 ώρες προπόνηση. Τετάρτη και Δευτέρα, επειδή έχω το κύριο SBD, squat bench Δευτέρα, deadlift Τετάρτη, μου παίρνει λίγο παραπάνω ώρα. Okay. Λοιπόν, ήταν να φύγω με λεωφορείο, να πάρω το πατίνι εγώ και να πάω στο ακτέλ, αλλά ήρθε ο προπονητής μου, ο Βασίλης δηλαδή, και θα φύγω με αυτόν κάτω σπίτι. Οπότε, ναι, καλύτερα. Θα γλύσω το λεωφορείο, απλά περιμένω μια ώρα παραπάνω ουσιαστικά. Έτσι, έκανα λίγο τις διατάσεις μου, το stretching μου. Ήταν να φύγω με το λεωφορείο, γεια σας κύριε προπονητά. Αλλά άργησε λίγο παραπάνω, η ώρα έχει πάει 10. Τον περίμενα 2 ώρες, αλλά δεν πειράζει, με έχει περιμένει κι αυτός. Με έχει περιμένει κι εσύ. Οπότε φεύγουμε, η ώρα είναι 10. Και πάμε να φάμε σπίτι. Παιδιά, αυτό παίρνω κάθε μέρα να ξέρετε. Απλά παίρνω το λεωφορείο κιόλας, αλλά έτυχε να είναι σήμερα ο Βασίλης. Λοιπόν, μάγκες, ότι ήρθαμε σπίτι. Η ώρα είναι 11. 11 και κάτι. Λοιπόν, ψητά λαχανικά, μελιτζάνα κολοκύθι, το αγαπημένο μου. Στη δίαιτα είναι top και ψαρονέφρι. Και ψαρονέφρι. Δεν θυμάμαι τι αγόρασα. Ψαρονέφρι, θα κόψω και μία ντοματούλα 200 γραμμάρια. Είχα και μια κέτσαπ στέβια, μου έχουν τελειώσει τις Jim Beam, κάτι ωραίες σως. Οπότε θα το φάμε ορφανό λογικά, γιατί δεν έχουμε στέβια και ζύρο. Το ετοιμάζω, θα σας το δείξω σε λίγο. Λοιπόν, λαχανικά. Βάλε Νικόλα, βάλε 0 θερμίδες. 3,50 βάζω πάντα. Και ψαρονέφρι. Παιδιά, το ψαρονέφρι το φτιάχνω στο φούρνο ή στο αντικολλητικό. 3,50 θα βάλουμε. 3,50 είπα. Περίμενε. Top. 3,50. Αυτό, παιδιά, είναι το γευματάκι μας. Εδώ. Λοιπόν, τελικά είχα κέτσαπ. Μου είχε μείνει λίγο στέβια, οπότε το πιτσίλισα όσο είχε. Άφησε τον μπολάκι ήσυχο, δεν έβρισκα πιάτο. 302 για την ακρίβεια, την ντοματούλα. Με ριγανάκι και χοντρό αλατάκι που γουστάρω. Αυτά. Αυτό, παιδιά, είναι το κύριο post-workout. Θα μου πεις, Νίκο, δεν έχει πολλά carbs. Το ξέρω, Νικόλα, ότι δεν έχει πολλά carbs, αλλά γενικά κοιτάω όλα να τα τρώω πριν την προπόνηση και στο πρωινό. Και ό,τι carbs πάρω, ξέρω από τα λαχανικά τώρα, από μελιτζάνα, ντομάτα και τέτοια. Αυτά. Η προπόνηση σήμερα πήγε μέτρια. Ψιλοχαλάστηκα λίγο με τον πάγκο που γλίστρισα. Αν δείτε story, θα καταλάβετε τι λέω. Και μου χάλασε όλο το top set. Και ουσιαστικά βγήκε ένα RP παραπάνω και RP 8 από 7 που είχα. Δεν πειράζει. Εντάξει, πρέπει να πάρω ένα λάπτοπ για το κολέγιο, για να διαβάζω. Και ευκαιρία κιόλας για να κάνω λίγο καλύτερα το edit για τα βίντεο. Κλείνω να φάω. Δεν έχω να τραβήξω κάτι άλλο σήμερα. Εντάξει, τι άλλο να τραβήξει, Νίκολα, θα μου πεις, είναι 11 η ώρα. Πάνω κάτω, παιδιά, αυτό είναι το πρόγραμμά μου. Σχεδόν καθημερινά, Δευτέρα, Τετάρτη και άλλη μια μέρα. Έχω σερί κολέγιο και τέτοια. Και οι υπόλοιπες μέρες κάπως παρόμοιες είναι. Αν θέλετε, σας λέω, ξαναλέω, τέτοια βίντεο να μου το λέτε. Τώρα θα κάνω μπάνιο, θα φάω. Μπορώ να παίξω και λίγο Fortnite τώρα με την καινούργια σεζόν OG. Θα δούμε. Και θα πάω για ύπνο και 1-2 η ώρα. Μπορεί να το ξανανοίξω, μπορεί και όχι.